Θα ήθελα να χαιρετήσω τη σημερινή επίσκεψη του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, του κ. Ράσμουσεν, τον οποίον και άλλη μια φορά καλωσορίζω στην Ελλάδα. Ανταλλάξαμε απόψεις για τη μελλοντική πορεία της Συμμαχίας εν ώψη της προσεχούς Συνόδου Κορυφής του ΝΑΤΟ τον προσεχή Σεπτέμβριο στην Ουαλία, ενώ μιλήσαμε και για τα τρέχοντα περιφερειακά και διεθνή προβλήματα ασφάλειας. Αναφερθήκαμε στην ολοκλήρωση της αποστολής στο Αφγανιστάν στο τέλος του 2014 και την μετάβαση στην επόμενη φάση της αποστολής του ΝΑΤΟ σε αυτή τη χώρα. Θέλουμε εκεί πέρα τη σταθερότητα και την ασφάλεια, όπου βέβαια παρά την βελτίωση των συνθήκων η κατάσταση παραμένει δύσκολη. Στο σύγχρονο κόσμο έχει αποδειχθεί ότι η ασφάλεια των κρατών μελών του ΝΑΤΟ συνδέεται συχνά με κινδύνους και απειλές από περιοχές πέρα από την ευρωατλαντική ζώνη. Γι' αυτό επιδιώκουμε την ενδυνάμωση των εταιρικών σχέσεων του ΝΑΤΟ, χωρίς όμως να παρακάμπτουμε ή να υποτιμούμε τους υφιστάμενους θεσμούς εταιρικών σχέσεων. Αξίζει γι' αυτό το λόγο να πω πόσο θετικά έχει λειτουργήσει εδώ και 25 χρόνια και 20 χρόνια το πρόγραμμα Συνεταιρισμός για την Ειρήνη, το Partnership for Peace. Τώρα η κρίση στη Συρία, η αναταραχή που υπήρξε στην ευρύτερη περιοχή, οι συνεχείς δηλαδή ανατροπές στη Μέση Ανατολή και τη Βόρεια Αφρική προβληματίζουν το ΝΑΤΟ, καθώς επηρεάζουν άμεσα την ασφάλεια των κρατών μελών του. Και η Ελλάδα θεωρεί χρήσιμη την αξιοποίηση των εργαλείων και των θεσμών που διαθέτει το ΝΑΤΟ στην περιοχή και ειδικότερα θα έλεγα το θεσμό του μεσογειακού διαλόγου, του πολιτικού διαλόγου και των προγραμμάτων πρακτικής συνεργασίας που διατηρεί το ΝΑΤΟ με σημαντικό αριθμό κρατών της περιοχής. Αυτός ο θεσμικός μηχανισμός πρέπει πάντοτε να είναι ενεργοποιημένος και ευχόμαστε να αρθούν τα όποια εμπόδια σήμερα υπάρχουν. Νομίζω ότι άλλωστε έτσι θα επιτραπεί και η συνεργασία και με το Ισραήλ, με το οποίο τόσο και η Ελλάδα όσο και το ΝΑΤΟ συνδέονται με εταιρική στρατηγική σχέση. Αυτά για τη Μεσόγειο. Δείτε όμως και την άλλη πλευρά, τις δραματικές εξελίξεις που έχουμε στην Ουκρανία, που δείχνει και πόσο σημαντική είναι μια συμμαχία που προσφέρει σταθερότητα και ασφάλεια, όπως είναι το ΝΑΤΟ. Θα έλεγα επίσης ότι η ευρωατλαντική ενσωμάτωση της Δυτικής Βαλκανικής, που μόλις συζητήσαμε, είναι ένας διαχρονικός στρατηγικός στόχος της Ελλάδας και υποστηρίζουμε αποφασιστικά αυτήν την πρόθεση αυτού του στόχου. Σε όσον αφορά την ένταξη νέων χωρών, είναι σαφές ότι κάθε υποψηφιότητα αξιολογείται από τους θεσμοθετημένους μηχανισμούς και τα προενταξιακά στάδια που έχει θεσπίσει το ΝΑΤΟ, καθώς και εξατομικευμένα με τις επιδόσεις κάθε υποψήφιας χώρας στα κριτήρια και στις προϋποθέσεις που θέτει η Συμμαχία. Θέλω να πω σαφώς κάτι το οποίο πιστεύω, ότι η Συμμαχία αντιπροσωπεύει μια κοινότητα δημοκρατικών αξιών, στις οποίες θα πρέπει έμπρακτα να ενστερνίζεται η κάθε χώρα σε ό,τι αφορά σεβασμό ανθρωπίνων δικαιωμάτων, εκδημοκρατισμό, καλή γειτονία, εφαρμογή κράτους δικαίου, ελευθερία έκφρασης γνώμης, αλλά και προσαρμογή των δομών άμυνας και ασφάλειας στις νατοικές προδιαγραφές. Χαίρομαι ότι οι προϋποθέσεις αυτές
πάντοτε δημιουργούν την ανάγκη έντασης των μεταρρυθμιστικών προσπαθειών που θα πρέπει να κάνει κάθε χώρα που ενστερνίζεται την ανάγκη να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, και χαίρομαι που το ΝΑΤΟ διαρκώς μέσα από μια μακροπρόθεσμη στρατηγική έχει τη δυνατότητα να προσαρμόζει τις δομές της άμυνας και της ασφάλειας για το καλό της ευρύτερης περιοχής. Θα ήθελα και πάλι, κύριε Γενική Γραμματέα, να σας ευχαριστήσω που ήρθατε στην Ελλάδα και μάλιστα για δεύτερη, επαναλαμβάνω, φορά σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, και να σας καλωσορίσω άλλη μια φορά στην Αθήνα. Σας ευχαριστώ πολύ. Thank you very much, Prime Minister. It's really a great pleasure to be back in Athens and to meet you again. This city was the birthplace of democracy over 2,000 years ago, and democracy is the vital foundation of NATO today. But as we have discussed this morning, we see democracy at great risk today in our near neighborhood, and that is of deep concern to all of us. I condemn the outrageous bloodshed in Ukraine. I urge all parties to stop this tragic spiral of violence, and the Ukrainian government has a special responsibility to ensure that the armed forces do not get involved in this political crisis. The Ukrainian military and special forces should not turn on the people of Ukraine. That would have severe consequences for our partnership with Ukraine. The only way forward is dialogue, so we welcome all efforts to find a peaceful solution. NATO is an alliance based on values: freedom, democracy, the rule of law. And we stand together against all threats to our security. Greece is an active contributor to our alliance. From our operations in Kosovo and Afghanistan to our counter-piracy mission off the Horn of Africa. Prime Minister, I thank you for your constant commitment. In September, we will meet at the NATO summit in Wales to shape future NATO, an alliance which is ready, robust, and rebalanced. We will make our military capabilities more modern, more effective, and we will make our partnerships broader and deeper. We will turn a new page in our relationship with Afghanistan as it takes responsibility for its own future. And we will put new energy into the relationship between Europe and North America. In all this, it is vital that European countries play their full part and take their full share of responsibility for security. We all need Europe to be strong so that we can continue to protect our values and our interests. As the holder of the presidency of the European Union, Greece is especially well placed to make sure that the countries of Europe do develop their capabilities and their strengths. This would benefit NATO, the European Union, and the world. So, Prime Minister, I look very much forward to working with you as we look to our summit in September. And I really thank you very much for your strong commitment to our alliance, to the transatlantic relationship,
and for your support.